Καλημερίζω τον επικεφαλής στην Οικολογία Αλληλεγγύη, Δημοτική Παράταξη, υποψήφιο, γιατί τώρα πια μετράμε και εμφανίσεις, υποψήφιο με τον Σπύρο Πέγκα, τον κύριο Μιχάλη Τρεμόπουλο, είναι μαζί μας. Καλημέρα κύριε Τρεμόπουλο και σας ευχαριστώ. Καλημέρα. Είχατε και επίσημα εγγένεια χθες βράδυ, εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ναι, εντάξει, Δεν χρειάζονται και αυτά, ναι. Βεβαίως. Είστε ικανοποιημένοι? Αν και λειτουργεί εδώ καιρό, ήταν μια αφορμή να βρεθεί ένας ευρύτερος κόσμος, εντυπωσιακά πολύς και πολύχρωμος. Αυτό είναι το μήνυμα και νομίζω ότι σε συνδυασμό και με τα νέα και των δημοσκοπήσεων θεωρεί ο κόσμος ότι έχει έναν αέρα νίκης. Δηλαδή, εν ολίγης, αυτό που σκέφτηκαν πολλοί είναι το εξής. Αν η GPO μας δίνει δεύτερους και στο δεύτερο γύρο, αυτό σημαίνει ότι τα πράγματα μπορεί να είναι και λίγο καλύτερα για μας. Οπότε αναθάρισαν πολλοί και πολλές. Κάνω καλή ερμηνεία? Ήδη μέχρι τώρα υπήρχε μια πολύ καλή ψυχολογία, αλλά και μια αυξανόμενη δυναμική. Αυτό είναι σαφές. Τώρα βέβαια υπάρχουν εξαιρετικά τυπημένες δημοσκοπήσεις, οι οποίες δυστυχώς γίνονται από ντόπιους παράγοντες, να μην τα συζητάμε. Αυτή ήρθε ξαφνικά, αυτή η δημοσκόπηση, και θα έρθει και άλλη μες τη βδομάδα, την οποία την ξέραμε ότι έρχεται, αλλά αυτή ήταν άγνωστο ότι διενεργούνταν και δείχνει ότι η δυναμική αυτή του ψηφοδελτίου με τον Σπύρο Πέγκα είναι στη δεύτερη θέση, που σημαίνει ότι πάει στο δεύτερο γύρο. Που σημαίνει ότι οι πιθανότητες πια για να αλλάξει η Δημοτική Αρχή πάει σε 50-50, έτσι, εκεί παίζονται όλα. Ναι. Έτσι είναι τα πράγματα. Η συσπήρωση αυτή διευρύνει και φέρνει και άλλες δυνάμεις και φάνηκε και χτες αυτή η πολύχρωμη διάσταση. Πώς φάνηκε αυτό? Φάνηκε από τις παρουσίες πολιτικών προσώπων, ας πούμε και από το χώρο του ΠΑΣΟΚ. Δηλαδή ο ίδιος ο Σπύρος ο Πέγκας είναι ένα πρόσωπο, ας πούμε, με κεντρώα χαρακτηριστικά. Στην διοίκηση Μπουτάρη είναι σαφές και το στίγμα του κτλ. Και στη συνέχεια εμείς ήμασταν μια πρώτη συλλογικότητα, εννοώ οικολογικός, ο πράσινος χώρος, που όχι μόνο στηρίξαμε αλλά διαμορφώσαμε το πρόγραμμα της παράταξης σε αρκετό βαθμό. Ο ΣΥΡΙΖΑ με την απόφασή του, ο Σάκης ο Τζακόπουλος από ένα χώρο πιο συντηρητικό. Είναι ο Δημοκράτης, είναι ο κύριος Τζακόπουλος. Καθαρά, ναι, μέλος της Νέας Δημοκρατίας ήταν. Και χτες εμένα με εντυπωσίασε που είδα και στελέχη του ΠΑΣΟΚ στα εγγένεια του εκλογικού κέντρου. Μάλιστα. Εντάξει, αυτό έτσι για να πιαστούμε λίγο με τα όσα γίνονται από άποψη χρόνου. Τώρα, καλέσαμε τον κύριο Τρεμόπουλο διότι συνέτυχαν αυτά τα νέα. Είχαμε χθες την έγκριση από το ελεγκτικό συνέδριο της σύμβασης για τα περίφημα σπιτάκια ανακύκλωσης, μια υπόθεση για την οποία εσείς έχετε κάνει έναν αγώνα ολόκληρο, επειδή έχετε άποψη και ως οικολογικός χώρος, επί δεκαετίες δηλαδή. Ήσασταν σε πολεμική κατάσταση με την διοίκηση του Δήμου. Υποθέτω ότι για τη διοίκηση αυτό ήταν ένα καλό νέο, γιατί είχατε βγάλει ανακοινώσεις όταν είχε προσωρινά κοπεί η σύμβαση αυτή. Η σύμβαση υπογράφεται παρά το γεγονός, από ό,τι φαίνεται, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει καμιά διάθεση να χρηματοδοτήσει την συγκεκριμένη δραστηριότητα. Αυτό έχουν γίνει συγκεκριμένες δηλώσεις και από την αρμόδια επίτροπο, αλλά και από άλλα στελέχη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και θέλω να μας πείτε πώς βλέπετε να διαμορφώνεται η κατάσταση για το συγκεκριμένο θέμα, δεδομένου ότι η ανακύκλωση εξακολουθεί να παραμένει ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα. Ναι.
Δεν χρειάζεται εμείς να συστηθούμε και να πούμε ότι κάναμε ανακύκλωση πολύ πριν γίνει επίσημη πολιτική. Μπορώ να αναφέρω ως οικολογική κίνηση που κάναμε από το 1983 και μετά πρωτοποριακά με ένα φορτηγάκι ανακύκλωση από σπίτι σε σπίτι. Αργότερα, μετά από 2 χρόνια, ακολούθησε ο σύνδεσμος ΟΤΑ κλπ. Μπαίναμε στα σχολεία, κάναμε διαλέξεις, επενδύσαμε πάρα πολύ στην διαχείριση των απορριμμάτων. Σήμερα, μετά από τόσα χρόνια και υποτίθεται πολιτικές και του Δήμου και των Δήμων γενικότερα, είμαστε σε μια στασιμότητα και μπορώ να πω και υποχώρηση όσον αφορά τα νούμερα και τις πρακτικές. Αυτό το σύστημα των 2 κάδων είναι μια αποτυχία. Εκτός αυτού προσπαθούν να ξεπεράσουν την προβληματική πραγματικότητα με τσιμπημένα νούμερα και στην πράξη φαίνεται πως σύμφωνα με υπολογισμούς μας αντί να ανεβαίνει το ποσό της ανακύκλωσης πέφτει, βάζουν τα συμβατικά μαζί με τα ανακυκλώσιμα υλικά συσκευασίας, έχουμε αποκαλύψει, έχουν πάει στη δικαιοσύνη. Λοιπόν, έχετε και αυτό αυτά τα πολυδιαφημισμένα σπιτάκια ανακύκλωσης. Είναι κάποια πολυκέντρα ανταποδοτικής ανακύκλωσης, 48 τον αριθμό, έχουν διαμεραστεί σε διάφορους δήμους ελεγχόμενους από τη Νέα Δημοκρατία. Φαίνεται πως υπάρχει μια ένας από αυτούς είναι η Θεσσαλονίκη. Είναι εδώ, βλέπω, η συμφωνία 17.760.000, δηλαδή βγαίνει περίπου 370.000 το κάθε πολυκέντρο. Δεν ξέρω τώρα, μου φαίνονται πάρα πολλά τα λεφτά, να πω την αλήθεια, 370.000, δεν ξέρω τι ακριβώς. Είναι μια επένδυση, υποτίθεται θα βάζει κάποιος στο κουτάκι, ας πούμε, το λουμινένιο και θα του δίνει κάποια χρήματα πίσω για να είναι σαν κίνητρο. Κάποιοι θα το κάνουν. Από την άλλη όμως, δεν φαίνεται να είναι βιώσιμα αυτά τα πολυκέντρα ανακύκλωσης και γι' αυτό το είπαμε από την πρώτη στιγμή. Πολύ περισσότερο όταν η ίδια η Κομισιόν λέει σε επίσημη επιστολή του Γενικού Διευθυντή της Κομισιόν προς τον κύριο Σκάλκο, αναφέρει μέσα ότι σε τιμές αγοράς υπάρχουν αντίστοιχες εγκαταστάσεις 5 και 10 φορές φθηνότερες. Και έτσι από τον Απρίλιο έχει σταματήσει με εντολή, παρέμβαση και ενημέρωση προς τον Άδωνη Γεωργιάδη, τον Υπουργό, από την αρμόδια επίτροπο, ότι εμείς δεν πρόκειται αυτά να τα χρηματοδοτήσουμε. Έχουμε λοιπόν μια τέτοια πραγματικότητα και προσπαθούν να συνεχίσουν αυτή τη συμφωνία που φαίνεται να έχει κριτικές, φιλικές εντός εισαγωγικών σχέσεις με παράγοντες της Νέας Δημοκρατίας. Είναι μοναδική εταιρεία η οποία και έχει πάρει με την καταπληκτική έκπτωση του 0,5%. Ήταν μοναδική εταιρεία που συμμετείχε με αυτές τις προδιαγραφές, πήρε αυτή την εργολαβία, ας το πούμε, και αυτό έγινε γνωστό σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Έτσι λοιπόν έχουμε αυτά τα δεδομένα. Εδώ λένε εμείς θα τα πάρουμε από το πρόγραμμα Τρίτσης και προχωράνε. Όμως τα δεδομένα αυτά εξακολουθούν να υπάρχουν. Και έτσι διατυπώνουμε μία σειρά από ερωτήματα, γιατί το λέγαμε, αφήναμε και σε προηγούμενο δελτίο, ότι το ελεκτικό συνέδριο έβαλε φρένο στην υλοποίηση αυτής της σύμβασης, αλλά από εκεί και πέρα δεν είναι κάτι που δεν μπορεί να αρθεί. Αν η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν βάλει τα λεφτά, ποιος πρέπει να τα βάλει τα λεφτά? Είπαμε, το ελληνικό δημόσιο. Ακριβώς. Καλά, τώρα εδώ από ό,τι φαίνεται. Ναι. Ποιο πρόγραμμα, το Τρίτσης, όλα τα προγράμματα τώρα έχουν τρυπήσει, έτσι όπως είναι η κατάσταση με τη Θεσσαλία, το Πήλιο και τα λοιπά, τον Εύρο. Καταστροφές αυτές, συγγνώμη, δεν θα έχει απομείνει τίποτα, δεν θα απομείνει, κύριε Τρεμόπουλε. Άρα
Δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά εδώ βιάζονται να θριαμβολογήσουν, γιατί λένε, ακόμη απόφαση δεν είδαμε, λένε από πηγές του Δήμου ότι έχει βγει με απόφαση καινούρια, δέχτηκε δηλαδή την προσφυγή του Δήμου Θεσσαλονίκης στο φρένο, και έτσι θα μπορέσουν να προχωρήσουν στην υπογραφή. Αλλά το ελεγκτικό συνέδριο ελέγχει την νομιμότητα μόνο των σύμβαση. Θα είναι εντάξει, ξέρω εγώ αν είχαν κανένα παρατυπία και τα λοιπά, αλλά αυτό. Δεν είναι παρατυπία, είναι και η χωροθέτηση, είναι η βιασύνη, είναι η αοριστία. Τα διόρθωσαν αυτά εδώ μια λοιπόν. Σειρά πράγματα ότι υπάρχουν. Εντάξει, γίνεται. Από εκεί και πέρα αυτό που τους νοιάζει δεν είναι στο τέλος της θητείας της διοίκησης Ζέρβα να κάνουν έργο, γιατί δεν πρόκειται αυτά άμεσα να μπουν σε εφαρμογή. Θέλει πολύ καιρό για να εγκατασταθούν. Βιάζονται. Εντάξει, γιατί υπάρχει. Βγάλατε όμως ανακοίνωση και αφήνετε υπονοούμενα για το ρόλο που παίζει η διαφημιστική καταχώρηση που κάνει η συγκεκριμένη εταιρεία. Δηλαδή, το είχαμε καταγγείλει αυτό όταν ακόμη συζητιότανε. Βάζουν ένα ποσό 680.000 για έργα δημοσιότητας. Δηλαδή, στην αρχή λέγανε διαφήμιση τα σπιτάκια σε μίντια των Αθηνών, σε κανάλια, εφημερίδες κτλ. Για να ξέρουν όταν έρχονται οι Αθηναίοι στην Θεσσαλονίκη πώς δουλεύουν τα σπιτάκια ανακύκλωσης. Λοιπόν, μιλάμε τώρα για γέλια. Και στη Θεσσαλονίκη το ίδιο είναι. Πλημμυρισμένα τα μίντια εδώ από ό,τι βλέπω με διαφήμιση. Και εδώ λοιπόν το διόρθωσαν στη συνέχεια και το βάζουν, και η διαφήμιση πέφτει τώρα. Γιατί αυτό έχει στόχο να πληρωθεί η προεκλογική καμπάνια του κ. Ζέρβα. Τα 600.000 λοιπόν πηγαίνουν στα μίντια, αρχίζει η διαφήμιση από τώρα με τα σπιτάκια τα οποία δεν τα είδαμε να λειτουργούν, για να μπορεί ταυτόχρονα τα μίντια αυτά που βάζουν τις διαφημίσεις να καλύπτουν και τις διαφημιστικές ανάγκες της παράταξης Ζέρβα. Μάλιστα. Και η απλή ερώτηση, ξέρετε, που έρχεται ως φυσική συνέπεια είναι, δηλαδή, αν κερδίσει ο κύριος Σπέγκας, τι θα κάνει, θα το καταργήσει αυτό? Γιατί από τη στιγμή που έχει υπογραφεί και θα έχει υπογραφεί η σύμβαση, αν αποφασίσει ο Δήμος μετά ότι δεν τα θέλω, ξέρετε, υπάρχουν και κάτι πέναλτι, δηλαδή τζάμπα λεφτά. Θα έπρεπε λοιπόν στο τέλος της θητείας να μην υπάρχουν τέτοιες δεσμεύσεις μιας επόμενης διοίκησης. Παρ' όλα αυτά προχωρούν, γιατί ο πνιγμένος από τα μαλλιά του πιάνεται. Είναι σαφές ότι θα αλλάξουν αρκετά δεδομένα και με πολύ ψυχραιμία θα πρέπει να ειδωθούν και αυτές οι συμβάσεις και οποιοδήποτε άλλες είναι ετεροβαρείς, είναι αντίθετες στα συμφέροντα του Δήμου. Μάλιστα. Εσείς από την πλευρά σας τώρα, ως πρώτη και τελευταία κουβέντα για την προεκλογική περίοδο, τι έχετε να σημειώσετε, τι νομίζετε ότι διακυβεύεται σε αυτή την προεκλογική περίοδο για το Δήμο Θεσσαλονίκης, κύριε Τρεμόπουλο? Τι διακυβεύεται από άποψη των αποτελεσμάτων? Βέβαια, ναι. Νομίζω ότι ο κόσμος καταλαβαίνει ότι ό,τι είχε να δώσει αυτή η διοίκηση της Ζέρβα το έχει δώσει. Δηλαδή θέλει μια πόλη καθαρή, θέλει μια πόλη λειτουργική, θέλει μια πόλη ελκυστική, πράσινη, ακτινοβολούσα με τη θετική έννοια, κοσμοπολίτικη, είπε και χτες ο Σπύρος Σπέγκας. Λοιπόν, αυτό το άνοιγμα, το οποίο είχε τη δυνατότητα να το διαχειριστεί ως τέλεχος της διοίκησης Μπουτάρη, χωρίς ποτέ να ακουστεί κάτι κακό για αυτόν, είναι αυτό που συγκέντρωσε τις ελπίδες. Εμείς λοιπόν, επειδή έχουμε ζήσει μια πραγματικότητα πολύ άσχημη με αυτή τη διοίκηση, μέχρι και με χειροπέδες μας μάζεψαν γιατί περπιζόμασταν την ποιότητα ζωής, ήμασταν ο πρώτος χώρος που βάλαμε το ζήτημα της ευρύτερης συσπήρωσης για να αλλάξει η διοίκηση. Και θεωρήσαμε ότι αυτό το πρόσωπο έχει και το ήθος και τις δυνατότητες να πάει καλά. Αυτό το βλέπετε να απεικονίζεται στον κόσμο? Όχι μόνο το βλέπουμε, χτες το επιβεβαιώσαμε και με συγκεκριμένα ονοματεπώνυμα και παρουσίες στα εγγένεια του εκλογικού Τώρα κέντρου. Έχω πάρει κανιά δεκαριά βίντεο από τη συγκέντρωση, υποθέτω που θα γίνεται χαμός στα
μέσα ενημέρωσης, γιατί όντως ήταν μια πολύ μεγάλη συγκέντρωση από ό,τι βλέπω, σχεδόν ήταν κόμματος μεγάλου συγκέντρωση, έτσι πήγε. Εντάξει, πήγε καλά, μπράβο, καλά νέα είναι αυτά, ενθαρρυντικά και ελπίζω να απεικονιστούν και στην κάλπη. Ακριβώς αυτή είναι η ελπίδα όλων. Επίσης να πω ότι είναι λίγες εβδομάδες που μένουν μέχρι τις εκλογές 8 Οκτωβρίου. Εμείς έχουμε και το Green Wave, το φεστιβάλ, το οποίο ξεκινάει την Τετάρτη. Η οικολογική κίνηση, δηλαδή το Οικόπολης, το οργανώνει και είναι η 13η διοργάνωση. Ξεκινάει την Τετάρτη στο πάρκο της Κάρ. Από αύριο λοιπόν, και αυτό επίσης το έχει προσπαθήσει να το βάλει τρικλοποδιά. Το έκοψε το Σάββατο η διοίκηση της Ζέρβα με μια μικρόψη. Τι σας έκοψε, δεν θα έχετε το Σάββατο δηλαδή το φεστιβάλ? Όχι, μεταφέρθηκε την Τετάρτη. Δεν θα υπάρχει το Σάββατο, παρόλο που έχει γίνει αίτηση από την 31 Μαΐου. Ενισχύσανε το να μπει μια άλλη εκδήλωση, η οποία γινόταν στο πάρκο, στο άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, να ανέβει και προς τα πάνω, ώστε να μην υπάρχει δυνατότητα. Και ενώ υπήρχε διάθεση και συνεργασία με την οργάνωση που το έκανε, με παρέμβαση αντιδημάρχων του Δήμου Θεσσαλονίκης, η συνεννόηση αυτή δεν μπόρεσε να λειτουργήσει. Και έτσι αναγκαστικά το Σάββατο κόβεται αυτή η διοργάνωση, μια σημαντική μέρα, της μέρας της έκθεσης. Δεν είμαστε με τα καλά μας. Και το εξωφρενικό είναι ότι φτάσανε με μια σειρά δικαιολογίες, την μια μας δίνει τροχέα, την άλλη καθυστέρηση, και στο τέλος μας λέγανε ότι δεν μπορούν να δώσουν την άδεια παρά μόνο 3 μέρες πριν, λόγω των μέτρων COVID. Δηλαδή ωραίο, για γέλια. Εντάξει, είπαμε, η τραγωδία και το γέλιο πάει μαζί σε αυτή τη χώρα. Να σας πω όμως εγώ τώρα να σας λύσω το πρόβλημα. Τώρα μου ήρθα. Ναι. Θα έρθει και ο κύριος Μητσοτάκης. Εδώ η έκθεση δεν δίνει στο ΣΥΡΙΖΑ, άλλαξε όλο το πρόγραμμα η έκθεση, γιατί θα έρθει ο κύριος Μητσοτάκης. Σκέφτεστε τώρα εσείς να κάνετε Green Wave Festival, είστε και γνωστοί δηλαδή στη Θεσσαλονίκη, και δίπλα να είναι ο Μητσοτάκης, κίνδυνος θάνατος είστε. Δεν το ξέρανε από τόσο καιρό. Τέλος πάντων, δεν το γνωρίζουμε αυτό, αλλά όντως μπορεί να έρχονται διάφορες σκέψεις, λες και εμείς, όπως στα δέντρα μας κατηγόρησαν για παράνομη βία, και το μόνο που κάναμε καθόμασταν στον γκαζόν κάτω από τα δέντρα που θα κόβανε και μας μπουτζουριάσανε με αυτή την κατηγορία. Μπορεί να σκέφτονται διάφορα, δεν το συζητάμε. Όμως μας ενδιαφέρει ο κόσμος να στηρίξει αυτή τη διοργάνωση που γίνεται για 13η χρονιά, και γίνονται και κάποιες ενδιαφέρουσες συζητήσεις. Ας πούμε, το πρόγραμμα είναι όλο αφιερωμένο στο πώς σχεδιάζουμε μια πράσινη πόλη, με εξαιρετικές συμμετοχές. Την Τετάρτη γίνονται 2 διαφορετικά πάνελ. Τη μία κλιματική κρίση για τα σκουπίδια, εστιάζουμε δηλαδή στο θέμα αυτό, και το άλλο για τους εναλλακτικούς τρόπους κυκλοφορίας και μεταφοράς στην πόλη, όπου και είναι 2 μεγάλα θέματα σοβαρά, τα οποία αλλά τώρα εσείς, επειδή σας ξέρω, δηλαδή δεν είναι κάτι δεκαετίες, είστε και ευέλικτοι άνθρωποι, για τις πλημμύρες δεν θα έχετε τίποτα? Ναι. Αυτό επίσης είναι ένα πεδίο για το οποίο εσείς έχετε γράψει και βιβλίο με τον κύριο Μπλιώνη εδώ για τους χυμάρους της Θεσσαλονίκης. Ήδη στη Θεσσαλονίκη ζει κάποια από τα προβλήματα για το πώς συμπεριφερθήκαμε στο περιβάλλον. Δεν θα έχετε κάτι για τα γεννόμενα στη Θεσσαλονίκη? Ναι, θα υπάρχει εισήγηση και γι' αυτό. Άλλωστε κάναμε και μία περιήγηση και στο ΣΕΙΧΣΟΥ την περασμένη Κυριακή στα ρέματα, πόσο χρήσιμα είναι για την πόλη. Τα λέμε δεκαετίες αυτά. Δεν είμαστε κάποιοι που τώρα είδαν τις πλημμύρες, γιατί είναι κάτι χαρακτηριστικό που το λέμε εδώ και δεκαετίες, ότι όταν απροστάτευτο το έδαφος, ενώ από την αποδάσωση καταλήγει με κάποια έντονη βροχόπτωση, καταλήγει στη θάλασσα και καταλήγει περίπου ένα νησί όπως η Πάτμος ύψους 1 μέτρου με γόνιμο έδαφος, το οποίο έκανε αιώνες να δημιουργηθεί. Αυτό σημαίνει τεράστια εκτόχευση της ελληνικής γης. Αυτή είναι η πατρίδα μας που χάνατε. Όταν λοιπόν καταλήγει το χώμα στη θάλασσα, σύντομα το ακολουθεί και ο άνθρωπος και ο πολιτισμός του. Έχετε δίκιο.
Με αυτή την αρχή τα λέμε χρόνια, έχουμε θίξει και άλλες φορές, έχουμε βγάλει βιβλίο και θα επανέλθουμε και ανεξάρτητα από το Green Wave με ειδική εκδήλωση όπως κάναμε για τα δάση, εστιάζοντας στην δασοπυρόσβεση. Μην πείτε τίποτα άλλο, δεν έχω χρόνο. Απλώς μια άλλη φορά λοιπόν ότι θα κάνουμε και γι' αυτό σε ξεχωριστή εκδήλωση τις επόμενες μέρες και πριν και τις εκλογές, γιατί είναι σημαντικός ο σχεδιασμός. Και εσείς και εμείς να επιμείνουμε, γιατί δεν φτάνει μόνο μια φορά να τα λέμε, θέλει συνέχεια. Ευχαριστώ κύριε Τρεμόπουλε, καλή επιτυχία σας.